Ποια προϊόντα καθαρισμού πιστεύετε ότι πρέπει να αποφεύγουμε στα σπίτια με μικρά παιδιά? Όσον αφορά τα καθαριστικά επιφανειών, πρέπει να αποφεύγουμε εκείνα που περιέχουν χλωρίνη και αμμονία, καθώς αυτές οι χημικές ουσίες είναι πολύ ερεθιστικές για το ευαίσθητο δέρμα των μικρών παιδιών. Οι αναθυμιάσεις τους είναι επίσης πολύ ερεθιστικές για τα μάτια και το αναπνευστικό. Σχετικά με τα απορρυπαντικά ρούχων, συνθετικές αρωματικές ουσίες και το θηικό νάτριο μπορούν να προκαλέσουν επίσης δερματικές αντιδράσεις και διαταραχές από το αναπνευστικό. Ταυτόχρονα, σε κάποια απορρυπαντικά ανιχνεύονται ως συστατικά φθαλικές ενώσεις, οι οποίες μπορούν να λειτουργήσουν ως ενδοκρινικοί διαταράκτες, να επηρεάσουν δηλαδή την παραγωγή ορμονών. Τέλος, καθαριστικά με μορφή τζελ ή κάψουλας έχουν αλκαλικά συστατικά, τα οποία είναι διαβρωτικά για τον ισοφάγο και το στομαχικό βλενογόνο εάν γίνει η κατάποσή τους. Αποφεύγοντας λοιπόν επικίνδυνες χημικές ουσίες, δημιουργούμε ένα ασφαλές περιβάλλον για τα παιδιά μας.